Μόνο αγάπη. Μόνο αγάπη. Τζούλια Αλεξανδράτου, Τάσος Ποτσέπης. Αγάπη, μόνο αγάπη. Έλα, Τζούλια Αλεξανδράτου, Τάσος Ποτσέπης. Σήμερα θα αποκαλύψουμε τα πάντα. Λοιπόν, το εκρηκτικό είναι λίγο κοντά μας. Θα αποκαλύψω ότι είναι και τα γενέθλια της μοναδικής δούξας νομικού. Να ζήσεις δούκισσα και χρόνια πολλά. Μικρούλα να μείνεις με ξανθά μαλλιά. Παντού να μοιράζεις αγάπη στο φως. Και όλοι να είναι τα μία στο φως. Αγαπάτε, βαράτε. Έχω και τα δωράκια από εδώ πέρα. Μία καρδούλα και τον κύριο Θέμπο Αναστασιάδη. Αγάπη μόνο. Όπως και το νέο τραγούδι το οποίο θα παρουσιαστεί. Και μία καρδουλίτσα για την αγαπημένη μας δούξα νομικού. Την αγαπάνε όλοι οι φανς. Ορίστε. Και επειδή είμαι και στην παρμεσαντική διέτη και λίγο σαν τη γη εδώ πέρα, θα γίνει πανικό σήμερα. Αυτό είναι final ήδη. Δεν και δυνατή και άλλη ήδη final. Εκατομμύρια προβολές. Κάθε μέρα όμως, κάθε μέρα είναι αυτό το πράγμα. Μισό λεπτό. Καταρχήν να σε λέω Τάσο ή Αναστάζιο. Το νέο μου καλλιτεχνικό όνομα είναι Αναστάζιο. Είμαστε εδώ πέρα για να μοιράσουμε αγάπη. Όλοι μας αγαπάνε. Να σου πω. Ίδιος, δεν αλλάζει. Καταπληκτικός. Περίμενα 7 μήνες για την επανένωση. 7 μήνες για την επανένωση. Ποιανών επανένωση. Τώρα είμαστε εδώ πέρα με εγώ, Αναστάσιο, με την Τζούλια Αλεξανδράτου και είμαστε και οι δύο ξανθοί μαζί με την αγαπημένη μας δούξα νομικού. Είναι τα γενέθλιά της, την αγαπάτε, παράτε, περιμένουμε ευχές σε όλα τα social media. Το έλεγα το μήνυμα φόλου και έρχεται και θα ακολουθάω μηδέν ο καλύτερος όλων. Κάτσε τώρα, μισό λεπτό. Είδε. Πώ σαν δυναμίτη. Είμαι ένα ηφαίστειο ενέργεια. Όλοι θα με ακολουθήσουν. Ο πιο θετικό άνθρωπο. Θε ένα νερά και κάτι να σε μιλήσει. Βεβαίω θέλω αγάπη. Όχι, ρε παιδί μου, είπαμε τα πρώτα αυτά. Θα σα αφήσω να συνέχεια, παιδιά. Εσεί οι δύο που τα βρίσκετε κιόλα, να σα αφήσω. Τι τα βρίσκουμε. Με τον Αναστάζιο. Δεν τα έχουμε βρει. Να πάω εγώ με την Τζούλια να συζητήσουμε τα θέματα τα καλλιτεχνικά που μα απασχολούν. Θα σα αφήσω να φύγω. Αυτό το τραπέζι δεν είναι. Βεβαίω, συμφωνώ πολύ. Συμφωνώ. Να σου πω, Θεέ μου, γιατί έγινε μεγαλύτερο ξαφνικά το τραπέζι. Για να κόλλει κανένα βόλτε. Έγινε μεγαλύτερο και να κάνω περισσότερο. Έχουμε μισό λεπτό. Έχουμε ένα καινούριο τραγούδι. Έτσι, να πούμε να το έχουμε κάνει. Αγάπη μόνο φυσικά λέγεται. Πώς έγινε καταρχάς, εν πάση περιπτώσει, στη ζωή σου. Αυτό. Πώς σου συνέβη αυτό. Αυτό το όνειρο. Υπερθέαμα. Αυτό το όνειρο. Το αγόρι όνειρο. Στην Μύκονο. Κάναμε διακοπές στο ίδιο ξενοδοχείο. Βρεθήκαμε. Κατσίσου. Βρεθήκαμε και τα βρήκαμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ σαν. Παιδί μου, μιλάει η γυναίκα. Και κολλήσαμε. Η πρώτη σα συνάντηση πώς ακριβώς ήταν. Ήρθε από πάνω και σου είπε. Είμαστε στο ίδιο ξενοδοχείο. Ναι, ζήσουν στην τζαπλώση και ήρθε από πάνω και σου είπε. Τζούλια, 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 Τζούλια. Λέω ποιο είναι αυτό. Ορίστε. Ναι. Αυτός. Ναι. Και σου άρεσε. Και λες... Εσύ καθώς δεν ήσχυσες. Εγώ δεν ήξερα ποιος ήταν καταρχήν. Ήξερα αγάπη μόνο, όπως ξέρει όλη η Ελλάδα το αγάπη μόνο. Δεν ήξερα το όνομά του, ποιος είναι. Μετά κατάλαβα. Ήξερες ο αγάπης μόνο. Εδώ είσαι. Το καλοκαίρι εξελίχθηκε καταπληκτικά δίπλα με την αγαπημένη μου Τζούλια Αλεξανδράτου. Είναι νούμερο ένα κανονή σε όλη την Ελλάδα. Την ξέρουν και οι πέτρες. Όταν εμφανίστηκε η πρόταση να συνεργαστώ. Κυπριακά, γιατί μιλάς τώρα. Μιλάω κυπριακά γιατί θα παρουσιάσουμε. Μιλάει και πολύ γρήγορα. Το έχω πει πιο αργά. Θα παρουσιάσουμε νέο σόου, το Αγάπη Μόνο τραγούδι, διεθνή περιοδία, ξεκινώντας από Ελλάδα και Κύπρο. Και μαθαίνω σιγά σιγά και τα κυπριακά για τους αγαπημένους μου φίλους μας τους Κύπριους. Ερχόμαστε, Αγάπη Μόνο. Τζούλια, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, ναι. θα κάνουμε ένα break μέσα. Ναι, θα το κάνουμε time out στο μπάσκετ. Είναι τα αφεντικό τώρα, αγαπάτε φορά, το καλύτερο σε όλων. Time out τώρα. Λοιπόν, έλα, κράτα ένα λεπτό. Κράτα ένα λεπτό και στο τέλος ένα λεπτό ξαναμπαίνεις μέσα. Μετά πώς ήρθε η ιδέα για το τραγούδι. Το τραγούδι ήρθε η ιδέα ότι είμαστε και δύο καλλιτέχνες στη showbiz και λέμε μας κάνουμε ένα ντουέτο. Τι καλύτερο. Ήταν δική σου ιδέα, ήταν του ναι, Τάσου ιδέα. Ναι, ήταν δική μου ιδέα να κάνουμε και μιας που λέει και αγάπη μόνο είναι το σλόγγαν, ας πούμε, της εποχής. Σταμάτα, είσαι σε τραγούδι. Να κάνουμε αυτό σε τραγούδι.